Λοιπόν, τα βιομετρικά εργαστήρια βοηθούν πάρα πολύ τον κόσμο στο να έρθει στο χωριό να δουν. Όμως δεν ξέρω αν μπορούν να το συνεχίσουν, αλλά υπάρχει μια πιθανότητα να μεταδοθεί έστω και ένας που εκείνους όλους που έρχονται να το πιάσει και να το προωθήσει και να το κάνει ως επάγγελμα και εκείνος. Βλέπω να προσαρμόζεται σε κάτι διαφορετικό, αλλά δεν ξέρω αν αρέσει του κόσμου. Δηλαδή μπορεί να κάνεις κριτσινάκια, μπορεί να κάνεις, να βάλεις κάτι άλλο μέσα που σε συνδυασμό με το τριμήθι, εκτός που σταφιδάκι. Αλλά νομίζω το παραδοσιακό είναι τούτο που γίνεται. Οι ευκαιρίες που μου δοθήκαν να κάνω τούτη την παράδοση είναι ότι πρώτον άνοιξα το κατάστημα μου μες στο χωριό, στο οποίο έχω εκεί τις τριμηθόπιτες μου και διάφορα άλλα προϊόντα τα οποία κατασκευάζω, όπως γλυκό του αθασιού, κανελάδα, γουλούρια. Η διαδικασία από την αρχή μέχρι το τέλος αρέσκει μου, είναι η αλήθεια. Όμως μένω ικανοποιημένη την ώρα που δοκιμάζει ο άλλος και βλέπω την ευχαρίστηση στο πρόσωπο του.